Φανταστείτε έναν κόσμο όπου κάθε λέξη που προφέρετε έχει τη δύναμη να διαμορφώσει την πραγματικότητα. Ακούγεται σαν φαντασία. Λοιπόν, ετοιμαστείτε για ένα συναρπαστικό ταξίδι στο σύμπαν της γλώσσας. Είμαι ερωτευμένος με τη γλώσσα. Για μένα, οι λέξεις είναι πολύ περισσότερα από απλούς ήχους ή σημάδια στο χαρτί. Είναι η ουσία της ύπαρξής μας. Όπως είπε κάποτε ο διάσημος Τέρενς Μακένα. Ο κόσμος είναι φτιαγμένος από λέξεις. Αν γνωρίζετε τις λέξεις από τις οποίες είναι φτιαγμένος ο κόσμος, μπορείτε να τον κάνετε ό,τι επιθυμείτε. Σκεφτείτε το αυτό για μια στιγμή. Οι λέξεις δεν περιγράφουν απλώς την πραγματικότητά μας, τη δημιουργούν. Κάθε πρόταση που λέμε είναι σαν ένα ξόρκι που ρίχνουμε στο σύμπαν, διαμορφώνοντας τον κόσμο γύρω μας. Έχετε αναρωτηθεί ποτέ γιατί κάποιοι άνθρωποι φαίνεται να έχουν μια απίστευτη μνήμη για αποφθέγματα? Είμαι ένας από αυτούς τους ανθρώπους. Οι φράσεις που με αγγίζουν, που μου προκαλούν ανατριχύλα, που κάνουν τις τρίχες στο σβέρκο μου να σηκωθούν. Αυτές είναι οι αληθινές μαγείες. Στολίζουν τους στίχους του μυαλού μου, δημιουργώντας ένα μοσαϊκό σοφίας και έμπνευσης. Όταν απαγγέλω αυτά τα αποφθέγματα, δεν επαναλαμβάνω απλώς λέξεις. Γίνομαι μέρος τους. Ενσαρκώνω τη δύναμή τους. Είναι όπως είπε ο φιλόσοφος Βάλτερ Μπενιαμίν. Γινόμαστε εκστατικά όντα μέσα στην πρόζα. Αλλά η δύναμη της γλώσσας ξεπερνά τον προφορικό λόγο. Σκεφτείτε τον ΤΙΕ, τον κώδικα της ζωής. Είμαστε κυριολεκτικά φτιαγμένοι από γλώσσα μέχρι τον πυρήνα μας. Τα γονίδια μας είναι σαν προγράμματα υπολογιστών, γράφοντας την ιστορία της ύπαρξής μας. Έτσι, την επόμενη φορά που θα μιλήσετε, θυμηθείτε. Χειρίζεστε ένα ισχυρό μεταφυσικό εργαλείο. Χρησιμοποιήστε τη γλώσσα με πρόθεση, με σκοπό. Γίνετε ο συγγραφέας της δικής σας πραγματικότητας. Άλλωστε, αν ο κόσμος είναι φτιαγμένος από λέξεις, γιατί να μην γράψουμε την πιο απίστευτη ιστορία που μπορούμε να φανταστούμε?